Ερώτηση. Πώς λέγεται μία από τις πιο όμορφες απικιακές πόλεις της Βραζιλίας, χτισμένη πάνω στους λόφους με θέα τον Ατλαντικό ωκεανό? Λέγεται Ολίντα και μάλιστα η ιστορία λέει ότι ένας Πορτογάλος εξερευνητής είχε έρθει εδώ κάποτε και είχε πει Ολίντα και στα βίστα. Και ουσιαστικά αυτό που έλεγε ο άνθρωπος είναι πόσο όμορφη είναι η θέα, οπότε κάπως έτσι λέει ο θρύλος ότι ονομάστηκε το μέρος Ολίντα. Είναι λοιπόν αυτή η πόλη που βλέπουμε ακριβώς μπροστά μας, η οποία έχει χαρακτηριστεί ως μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς από την UNESCO. Απέναντι βλέπουμε την Ρεσίφη που θεωρείται άλλη πόλη και είναι η πρωτεύουσα του Εστάντου, της πολιτείας του Περναμπούκου. Μόλις 7 χιλιόμετρα. Ναι, είναι πολύ κοντά στην πραγματικότητα. Αυτή τη στιγμή αυτό που συμβαίνει είναι ότι υπάρχουν μπλόκος, όπως τα λένε κάτω, δηλαδή ομάδες από ανθρώπους που παίζουν μουσική για το καρναβάλι, προετοιμάζονται για το καρναβάλι. Εμείς έχουμε σταθεί πάνω σε ένα λόφο που ονομάζεται Alto da Sé και πιο κάτω υπάρχει μια εκκλησία. Μπορούμε να ρίξουμε μια ματιά εδώ σε αυτά που έχουμε πίσω μας, τα stand και είναι? Αυτό είναι ένα παρατηρητήριο, αστρονομικό παρατηρητήριο. Δίπλα στο αστρονομικό παρατηρητήριο υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που πουλάνε φαγητά. Σπάγκι με ακαραζέ, με γλυκά. Ταπιόκα που είναι κάτι σαν κρέπα. Υπάρχουν διάφορα δηλαδή παραδοσιακά φαγητά εδώ της περιοχής, όχι μόνο της πόλης αλλά και γενικότερα της ευρύτερης γεωγραφικής περιοχής που ονομάζεται η βορειοανατολική, ας πούμε, το βορειοανατολικό τμήμα της Βραζιλίας. Εδώ πουλούσε ακαραζέ. Το ακαραζέ είναι πολύ κλασικό στην Μπαΐα, όπου θα βρισκόμαστε σύντομα σε μια εβδομάδα. Και υπάρχουν και άλλα φαγητά. Η ταπιόκα είναι κλασική σε όλη τη Βραζιλία. Είναι κάτι που φτιάχνουν με αλεύρι, κάτι σαν κρέπα. Αλεύρι μανιόκας, όχι αλεύρι κανονικό. Ακριβώς, ναι. Μανιόκα είναι εκείνη η ρίζα που χρησιμοποιείται πολύ εδώ στη μαγειρική, στη Βραζιλία δηλαδή και σε άλλες χώρες της Λατινικής Αμερικής. Χρησιμοποιούν πάρα πολύ αυτή την μαντζιόκα ή αλλιώς γιούκα και φτιάχνουν διάφορα φαγητά. Από εκεί φτιάχνεται και η φαρόφα που την τρώμε συνεχώς. Από εκεί φτιάχνεται και η ταπιόκα. Και τώρα πλησιάζουμε σε μια εκκλησία. Μου έρχονται αναμνήσεις, την επισκεφθήκαμε πριν από 4 χρόνια. Είχαμε ξαναέρθει στην Ολίντα και στο Ρεσίφι. Και τώρα πάμε να ρίξουμε άλλη μία ματιά από κοντά. Αλλά πριν φτάσουμε, ρίχνουμε μία ματιά εδώ στα βραχιόλια, στα μπιζού, στα κοσμήματα. Δείτε εδώ, βραχιόλια. 2 ευρώ λέει εδώ σε κάποιες τιμές που γράψανε, που αναγράφονται δηλαδή εκεί, για να έχουμε και μια εικόνα από τις τιμές. Τόσο θα είναι όλα εδώ, δεν είναι πολύ ακριβά τα πράγματα, εκτός άμα πας σε κάποια από τα μαγαζάκια που υπάρχουν στα στενά εδώ κοντά, υπάρχουν κάποια πολύ ωραία έργα, πιο περίτεχνα, πιο ακριβά και αυτές οι τσάντες για παράδειγμα είμαι βέβαιος ότι είναι λίγο πιο ακριβές, χειροποίητες. Αλίμονο. Είναι λίγο υψηλότερο επίπεδο σίγουρα. Α, δες καπέλα για το καρναβάλι. Ωραία είναι. Μουσικούλα, Ναι. Κάπου εδώ είναι και ο Αλσέου Βαλένσα. Ναι, εδώ ζει ο άνθρωπος, έχει το σπίτι του ένας πολύ γνωστός τραγουδιστής, ο οποίος μάλιστα θα είναι στο άνοιγμα εδώ, στην τελετή της έναρξης των, πώς το λένε, του καρναβαλιού. Του καρναβαλιού εδώ πέρα της περιοχής. Φτάσαμε λοιπόν μπροστά από τον καθεδρικό ναό Κατεντράου Ντασέ που χτίστηκε το 1540. Ναι, δυστυχώς σε κάποια φάση εδώ εισέβαλαν οι Ολλανδοί και κάηκε μερικώς αυτή η εκκλησία, καθώς και η υπόλοιπη πόλη βασικά, γιατί οι Ολλανδοί θέλαν να πάρουν την πόλη, ήταν πολύ σημαντική για την εποχή γιατί είχαν φυτίες ζαχαροκάλαμου και ήταν πάρα πολύ σημαντικό εκείνη την εποχή, πιστεύω ακόμη και σήμερα είναι. Σε κάθε περίπτωση δυστυχώς καταστράφηκε ένα τμήμα της πόλης, αλλά μετά από περίπου 25 χρόνια έφυγαν από εδώ πάλι οι Ολλανδοί και επανήλθε στα χέρια των Πορτογάλων και επανήλθε και κατά μία έννοια η πόλη, την αναστήλωσαν όσο μπορούσαν οι Πορτογάλοι και συνέχισαν να ανήκει στα χέρια τους μέχρι την ανεξαρτησία της Βραζιλίας το 1820 κάτι.